Δεν είσαι μεγάλη ο Θεός. Εθνικός ύμνος της Ελλάδας. Περισσότεροι από 2.000 είναι αυτοί που βρίσκονται σήμερα στο κλειστό του Κλαδισσού για να παρακολουθήσουν αυτή την αναμέτρηση, όπου η εθνική μας ομάδα θεωρητικά και με βάση τα προγνωστικά θα έχει δυσκολότερο έργο σε σχέση με τα δύο προηγούμενα παιχνίδια. Όμως ο κόσμος με το ξεκίνημα έχει την αρχή Ελλάς-Ελλάς και νομίζω αυτό είναι και σίγουρα ένα ενθαρρυντικό μήνυμα για τη συνέχεια. Και έτοιμα το πρώτο τζάμπολ Καράς, πρώτη επίθεση για τους Γερμανούς. Οι οποίοι βέβαια να δούμε τι παιχνίδι θα κάνουν σήμερα για, για την εθνική μας ομάδα. Και στα κλεψίματα. Και στα κλεψίματα. Κάνει, παίρνει rebound, blocks, δεν φαίνεται στο σκοράρισμα, αλλά κατά τα άλλα είναι πολύτιμος. Με περιπαιδιώτη τρόπο αστόχησε ο Μπέιζλακ όμως. Το επιθετικό rebound, καλή άμυνα από την εθνική μας με Καρά και Χαραλαμπόπουλο, ο οποίος έχει και την μπάλα. Και 8 και 32 δεν έχουμε σκορ ακόμα στο match. Χαραλαμπόπουλος ελεύθερος για το τρίποντο, είναι εύστοχο. 3-0 η εθνική μας μπροστά. Και ξανά σε επίθεση 14 δευτερολέπτων πλέον. Οι Γερμανοί με τον Μπέιζλακ, επίσης εξαιρετικός παίκτης. Τώρα θα σταματήσει, θα κάνει την assist, δεν ήταν καλή. Ο Φλιώνης μαζεύει την μπαλά. Με τον backdoor πήγε, αλλά ήταν δύσκολο εκεί. Ναι, όντως. 3-2 εθνική μας μπροστά, Κόνιαρης. Χαραλαμπόπουλος με τη μία, η assist για τον Καρά, κάνει την προσπίση, φάουλ. Κλασική κίνηση, high-low εδώ. Έσπασε την άμυνα. Ακριβώς. Και από το ζωγραφιστό μέσα μια προσπίση από τον Καρά σηκώθηκε εκεί, θα κάρφωνε ή θα έπαιρνε το φάουλ. Όσοι όσον αφορά τουλάχιστον. Να δούμε το, αν κάνει το 2 στα 2. Την βελτίωση που έχει ο Θοδωρής Καράς. Και οποίος, περίεργο στυλ. Ναι, θα στοχεί στη δεύτερη. Εντάξει, ψηλοί έχουν γενικά περίεργο στυλ. Δεν ξέρω αν θυμάσαι και τον Φιλίππου, αλλά και τον Λυπηρίδη. Ο Λυπηρίδης επίσης και παράξενο. Κώστα, ο Χαραλαμπόπουλος έχει χτυπήσει και θα δεχτεί σε λίγο τις πρώτες βοήθειες. Δεν είναι κάτι μικρό. Από ό,τι είδα, κρατάει ο γιατρός Μπεταντίν και τα λοιπά. Οπότε... Το πρόσωπο αγωνιά είναι, για την ακρίβεια. Και θα δεχτεί σε λίγο τις πρώτες βοήθειες. Μας τρόμαξε λίγο η Χρύσα, γιατί ο Χαραλαμπόπουλος, ξέρεις, τώρα με τους τραυματισμούς έχουμε πάθει ένα... Μα έλεγε τώρα και στον διαιτητή, του είπε ότι έχει δεχτεί αγωνιά. Έτσι, οι διαιτητές είναι στον παρόντο, να σου πω ότι είναι ο Ντόλκα Σαχίν, ο Μέρ Έστερσον και ο Τάνελ Σουσλόβ. Αυτοί είναι οι τρεις διαιτητές της αναμέτρησης. Και... Στο τέλος θα φανεί, δηλαδή πολύ δύσκολα θα μπορούν να μας κερδίσουν. Κόνιαρης στο τρίποντο, εύστοχο για την Ελλάδα. Αντώνης Κόνιαρης και 7-4. Έχει ξεκινήσει ζεστός ο Χανιώτης Point Guard. Πάντων έχει ένα εκπληκτικό ποσοστό. Και τώρα ο Κράμερ. Μια ασίς πολύ καλή μέσα στην καρδιά της άμυνας. Εδώ Κιλ θα γυρίσει. Χαραλαμπόπουλος. Ναι. Δεν έκανε φάουλ, δεν έδωσε δικαίωμα για φάουλ. Έβγαλε εκτός πορείας τον αντιπαλό του και συνέχεια άστοχο. Κιλ στον Ζιμπ, ο οποίος μπήκε για πρώτη φορά στο παιχνίδι. Ήταν καλός κι αυτός. Κρατάει την μπάλα. Ωραία, θα του κλέψει την μπάλα δίπλαρος. Εδώ του πήρε το πορτοφόλι, κύριε Λεκτικά. Πιθανόν και αντιαθλητικό. Ναι, πιθανόν. Ναι. Το λέει και ο Παπαθεοδόρου. Μα αυτό ζητάει κιόλας. Και όλη μια της. Είναι λογικό. Εδώ του πήρε το πορτοφόλι διπλάρος, καθώς νόμιζε ότι τον είχε αποφύγει, ενώ κοιτούσε από την άλλη, του πήρε την μπάλα. Αντί του Φλιώνη, ο οποίος είναι και φοιτητής ιατρικής, έτσι. Ναι. Ένα σοβαρό παιδί και φαίνεται και στο παιχνίδι του. Ο οποίος τελειώνει την προπόνηση και πηγαίνει κατευθείαν στο απέναντι για τις σπουδές. Και μάλιστα μπήκε χωρίς μόρια κτλ. Μπήκε ως εξέταση. Σημαντικό. Διπλάρος κοντά του. Σνάιντερ. Στον Κιλ, ωραίο κλέψιμο πάλι από τον δίπλαρο Χαραλαμπόπουλο στον ευνηδιασμό με το Ζιπ. Εδώ θα βάλει ένα πολύ ωραίο καλάθι και ξεσηκώνεται ο κόσμος. Αυτό θέλει εθνική. Αυτός είναι ο Χαραλαμπόπουλος βέβαια. Τέσσερα επιθετικά. Μουράτος. Χριστίδης βγήκε έξω για να κατοχή. Μουράτος θα μπει μέχρι μέσα, θα πάρει το φάουλ. Είναι βολές ούτως ή άλλως αφού έχουμε συμπληρώσει και τα πάντα. Ήταν και πάλι πάνω στο σουτ, ούτως ή άλλως θα ήταν δύο βολές. Ναι. Μετά από 9 λεπτά περίπου.
έφυγε και στη δεύτερη. Και ο Ζιπ, ο οποίος δεν τρέχει τώρα σε ένα δευτερόλεπτο ευνηδιασμό. Φρέοντεμπεργκ, κιλ ξανά, αστοχή. Και ο Μουράτος. Πρέπει να μπει αυτό. Ναι, θα βγάλει έξω δίπλαρο, σηκώνεται για τρεις πόντους, εύστοχος. 22-18 από τον δίπλαρο Μουράτος, ο οποίος λίγο χώρο δεν τα καταφέρνει, ο Κιλ μαρκάρει καλά. Θέλει να περάσει το Χριστίδη, αμέσως εκεί ήρθε η βοήθεια, πάλι έξω στο Χαραλαμπόπουλο. Τώρα Χριστίδης θα γυρίσει και καλά. Εδώ είχαμε υπομονή, χειροκροτή και ο Παπαθεοδόρου. Αγωνιστικό χώρο, σκρίνα από τον Χριστίδη. Προσπαθούν οι παίκτες εθνικής, αλλά παίζουν καλή άμυνα Γερμανοί. Να εδώ, κίνηση. Πολύ ωραία κίνηση. Εδώ μετράει το καλάθι. Έχει βρει ταμπλό, μετράει 25-22 στο μείον 3. Γιάλοβ. Και ξανά οι Γερμανοί, οι οποίοι είναι μπροστά στο σκορ 27-22. Εδώ έγινε το λάθος όμως. Καλή άμυνα και ευνηδιασμένη εθνική. Βγαίνει ο Χαραλαμπόπουλος στα πόδια. Δεν χρειαζόταν σκαστή όμως. Ο Λούτης είναι αυτός ο οποίος θα τη μαζέψει. Δεν χρειαζόταν σκαστή όπως είπες. Ναι. Ψηλά πάλι ο Γκράτσερ για το screen. Νέο τρίποντα από τον Μπέισλακ. Στεφάνι αυτή τη φορά. Χαραλαμπόπουλος δεν μπορεί να παίρνει κιόλα. Ένα στα τέσσερα για τον Μπέισλακ. Εδώ έχουμε αντιαθλητικό. Για να δούμε. Για να δούμε. Ο Σνάιντερ διαμαρτύρεται. Δύο βολές. Όχι δύο βολές. 27-24. Τεχνική ποινή. Τεχνική ποινή. Κύριε, σε ευχαριστούμε για το πλάνο. Τώρα ήταν λοιπόν. Τραβάει τον δίπλαρο ο Παπαθεοδόρου. Μία μήνυση σκέψη ξανά. Ο Παπαθεοδόρου, ο οποίος τα λέει με τον δίπλαρο. Ξανά ο δίπλαρος μέσα. Και θα περιμένει λίγο ο Φλιονίστος ή άλλος για να περάσει τον αγωνιστικό χώρο. Τον βλέπουμε και εμείς στο πλάνο. 27-24. Στο πλην 3 εθνική μας. 6-5 πριν το τέλος. Τρίτο φάουλ είναι αυτό για τον δίπλαρο. Ο δίπλαρος πάντως έκπληκτος έκατσε στον πάγκο. Εντάξει, με τρία φάουλ δεν μπορείς να το κάνεις και παραπάνω από αυτό το Χρυσά. Δηλαδή... Θέλω να πω ότι ρωτούσε τι έκανε. Για το αντιαθλητικό είναι έκπληκτο που έχει γίνει. Φοβερό παίκτη. Και σήμερα έκανε όργη έτσι νωρίτερα, πέτυχε 22 πόντους. Φοβερό παίκτη. Μεταγραφή δεν γίνεται. Δεν το πάρουμε. Μπέισλακ, ο οποίος θα περάσει. Εδώ ωραία. Ο Λούτσις βάζει το χέρι του. Μουράτος στην επίθεση με τον Κράμερ. Φάουλ. Και σκληρό φάουλ. Πολύ σκληρό. Αυτό πήγα να πω με πρόλαβε Βασίλη. Πήγε πολύ δυνατά. Δεν δίνεται αντιθετικό. Μουράτο, όχι, αντιθετικό δεν δίνεται. Δεν μπορεί να δοθεί στη φάση. Γιατί ήταν με φόρα και ο Γερμανός. Αλλά τον αισθάνθηκε έτσι σε κάθε περίπτωση ο Μουράτος. Ο οποίος πάει σε ελεύθερες βολές. Βασίλης Μουράτος, ο οποίος έχει πετύχει ήδη 2-2. Μοναδικοί του πόντι έχουν προέλθει από τη γραμμή των βολών ούτως ή άλλως. Η ένταση, Κώστα, που υπάρχει στον πάγκο ανάγκασε τον διαιτητή να του πει ότι σε ένα λεπτό, αν δεν ηρεμήσουν, θα περάσουν έξω οι βοηθοί. Ο Λιμιάτης. Λιμιάτης με το Βοξάκι. Υπάρχει πάρα πολύ ένταση στον πάγκο. Το Φέμερλινγκ. Απ' την άλλη, όχι, τον βλέπω ήρεμο αυτόν. Λοιπόν, γίνανε και απαραίτητες στάσεις όπως μας μετέφερε η Χρύσα Εζερβού, η οποία είναι στο ρεπορτάζ. Μουράτο στη βολή, εύστοχη. 4-4 από τον Μουράτο. Τον Μουράτο, ο οποίος έδωσε τον Χαραλαμπόπουλο. Ωραίο παιχνίδι, Βασίλη, πολύ ωραίο παιχνίδι. Ωραίο παιχνίδι με ρυθμό. Λίγο ρυθμό να βρει η Ελλάδα ακόμα. Για να δούμε αν μπει. Μουράτο μέσα. 29-29. Προσποίηση. Φωνές από τον Παπαθεοδόρου γιατί ο Μουράτος πανηγύριζε και πήγαινε πίσω. Έτοιμος να μπει στο γήπεδο. Ναι, μπήκε. Δεν το συζητάμε. Ο Παπαθεοδόρου θέλει να πιέσουν ψηλά. Και τώρα ξύπνησε κερκίδα. Τώρα είναι έδρα. Έτσι ακριβώς. Και ένα γήπεδο προσφέρεται για έδρα το συγκεκριμένο. Να τόσο ψηλά την μπάλα. Την έβγαλε πιο πολύ. Ναι. Ο Γκράτσερ, ο οποίος λειτουργεί σαν αμυντικός αυτή την περίπτωση. Τον ευχαριστούμε. Λούτζης. Μέσα στον Καρά. Αυτός έχει πλεονέκτημα και μπροστά η εθνική μας. Και time out εσπεσμένα από τον γερμανικό πάγκο. Ναι. Έχει ένα γήπεδο πολύ ωραίο, έτσι. Δεν το λέω με την έννοια κόντρας Χανιών Ηρακλή. Το λέω με την έννοια ότι φεύγει από εμάς που το έχουμε δίπλα μας με αυτό το πανευρωπαϊκό. Θα πάμε εδώ, Ηρακλή, βέβαια. Να είναι αβίαστο λάθος από τον Γιάλοβ. Ξανά 29-31 και κατοχή για την εθνική μας. 7 πόντι ήταν η μεγαλύτερη διαφορά που είχαν οι Γερμανοί. Μπέισλακ οργανώνει το παιχνίδι των Γερμανών. Γερμανοί, οι οποίοι να σου πω ότι σε αυτή τη δεύτερη περίοδο, Βασίλη, είναι πολύ άστοχοι μέσα από τη ρακέτα. Έχουν 0 στα 4. Καρολίνου, πρωταθλητής Ευρώπης με τη Γερμανία, σαν παίκτης το 93. Έτσι, δύο μεγάλες μορφές λοιπόν οι προπονητές των Γερμανών. Βέβαια ο Ρότλι είναι και βοηθός της αντρικής ομάδος. Ωραία κίνηση από το Φλιόνι, το σουτ. Να λοιπόν, ο Ναβόπλος είναι λογικό παιχνίδι με το παιχνίδι να παίρνει όλο ένα και περισσότερο χρόνο συμμετοχής.
και πάλι στο 4 ο Χαραλαμπόπουλος λογικά. Με τον Καρά στο 5. Ένα σύστημα που πριν λειτουργήσε πάρα πολύ ωραία. Εκπληκτικό κλέψιμο του Φλιώνη πάνω στο Μπέιζλακ. Πολύ καλή άμυνα. Πιο ευέλικτο σχήμα έτσι με Καρά και Χαραλαμπόπουλο. Μπέιζλακ παραμένει το 33-35. Παραλίγο το κλέψιμο, φάουλ. Μετράει, μετράει. Ναι, ήταν στο πρώτο βήμα ουσιαστικά. Μετράει. Και οι Γερμανοί, οι οποίοι όχι μόνο σοφαρίζουν, έχουν τα διαμαρτύρια του Παπαθεοδόρου έξαλλο εδώ. Θέλει στην τρίπλα το φάουλ. Έχει τη συστάσει από πριν. Να έχει χαρακτηριστική κίνησή του, την είδατε. Ναι, ναι. Είναι στην ώρα που σκάει την μπάλα, λέει ο παίκτη, και όχι στο πρώτο βήμα. Τι λέει. Συστάσει. Χρήσα, δεν ξέρω εσύ που είσαι κοντά, αν. Α, τεχνική ποινή, ναι. Όχι, όχι, το μέτρησα απλά. Και δίνει τη μία βολή. Ωραία. Και οι δύο διαιτητές είχαν έρθει, αν είδατε, αν έδειξε το πλάνο εδώ μπροστά του για να τον ηρεμήσουν, γιατί πραγματικά διαμαρτυρήθηκε πολύ έντονα. Στα 7 δευτερόλεπτα πριν την ολοκλήρωσή της, Χαραλαμπόπουλος 5, 4, Χαραλαμπόπουλος θα σουτάρει 3, θα πάρει το φάουλ. Καλό φάουλ, γιατί πάει βολές. Ναι. Εδώ είναι και ο αδερφός του, λίγο παρακάτω από εμάς, παρακολουθεί, έτσι, ο αριστερό χειράς. Εύστοχος, εκ νέου προσπέρασμα. Τώρα μια καλή άμυνα. Πίεση σε όλο το γήπεδο χωρίς φαουλ, γιατί είναι στα 5, έτσι. Α, εντάξει, εδώ παραλίγο, ναι. Βάγνερ, καλή άμυνα από τον Λούτζι. 1,2. Μένει η κατοχή παρόλα αυτά. Νομίζω ότι τους βάζουμε δύσκολα πλέον. Πολύ βάρος ο Φλιώνης τώρα. Ναι, λογικό. Καρά στο screen. Φλιώνης βγάζει έξω το Λούτζι. Προσποιείται. Το σούτ από τα 6 και το μέτρα εύκολος. Ξανά μπροστά η εθνική πίεση. Ο Λούτζι θέλει ένα καλό παιχνίδι και νομίζω ότι σήμερα είναι η ευκαιρία του. Έτσι. Να το πάρει. Λούτζι, ο οποίος πορεί, ελευθερώθηκε. Γιάλοβ, καλή άμυνα την εθνική μας και μαζεύει ο Φλιώνης. Μιλές για Ολλανδούς στους Γερμανούς. Έτσι. Σωστό. Δεν είναι φίλοι. Ο επιθετικό στο screen. Εδώ δυστυχώς και μπήκε το καλάθι. Εδώ βάλε ο Λούτζης. Ναι, αλλά δεν είχε αντίκρισμα. Κόνιαρη, ζητάει ο Καράς. Τώρα θέλει να διεισδύσει ο Κόνιαρης έξω. Η μπάλα στο Λούτζι. Άστοχος τώρα δεν το βάλει βέβαια. Καράς πηδά υψηλά, θα χάσει. Kill. Και το, ο Κράμερ, συγγνώμη, που θα πάρει και το φάουλ. Ελπίζω ο Φλιώνης και όχι ο Φλιώνης. Κόνιαρης. Γιατί ο Κόνιαρης τραβήχτηκε. Ναι. Για να μην κάνει το τέταρτο φάουλ. Ναι, ο Φλιώνης είναι από πίσω. Mm-hmm. Το είδαμε και στο replay. Με τον Μακάρι. Κόνιαρης. 6 στα 12 τρίποντα οι Γερμανοί. Και 8 στα 22 δίποντα. Εξακολουθούν να σουτάρουν με πολύ καλό ποσοστό. Στα τρίποντα. Έξω από την γραμμή των 6,75. Ναι. Και κάπου εκεί έχουν ισορροπήσει λίγο και το γεγονός ότι είναι άστοχοι στα δίποντα, Βασίλη. Βάλα πάλι έξω στον Φλιώνη. Γιάλοβ, καλή άμυνα. 5 δευτερόλεπτα. 4-3. Πολύ καλή πάσα στο Χριστίδη, ωραία και το καλάθι. Θα μπορούσε. 44-41. Η εθνική μας εδώ με υπομονή. Γιάλοβ, όπα. Βήματα. Σωστό. Να τα χειροκροτήματα, αυτό χρειάζεται. Ο Ηλίας Παπαθεοδόρου εδώ παρακινδυνευμένη πάσα για τον. Άλλη λάθος. Και εκπληκτική ασίστ του Ζιμπ για τον Κίλε. Απίστευτο. Τι έδωσε, φάουλ. Εντάξει, εδώ ξεσηκώθηκε όλο το γήπεδο. Δεν νομίζω να υπάρχει εδώ πέρα. Για το δούμε. Με βάση έτσι όπως είδαμε την μπάλα τουλάχιστον. Όχι, είναι. Νομίζω δεν υπάρχει τίποτα. Είναι καθαρό κόψιμο από το Χαραλαμπόπουλο. Νομίζω εδώ τώρα οι διαιτές. Εδώ κάνουν λάθος. Παπαθεοδόρου μαζεύει τους παίκτες. Φλιώνει. Και ήταν και η φάση, αν όχι του τουρνουά, τουλάχιστον. Ναι, εκπληκτική φάση. Δηλαδή, ο Χαραλαμπόπουλος, ο οποίος πήδηξε πολύ ψηλά. Δεν υπάρχει φάουλ. Δεν υπάρχει κανένα φάουλ. Ούτε μία στο εκατομμύριο. Πεντακάθαρα κόβει την μπάλα ο Χαραλαμπόπουλος. 53-43 σε διψήφιο διαφορά. Μπας και ξεσηκωθεί τώρα η ομάδα. Δηλαδή, ναι. Μπας και ανασυνταχθεί η ομάδα από αυτή την αδικία. Τώρα φαντάζομαι θα κάνει μετά στα νοκάουτ, έτσι. Βέβαια. Συν 11 Γερμανοί, 54-43. Σε μια δεύτερη τρίτη περίοδο που προηγούνται με 16-6 το επιμέρους σκορ. Κόνιαρης. Χρόνος υπάρχει πάντως. Ναι, πολύ, πολύ χρόνος. Να δούμε τον Κόνιαρη, ωραία προσπάθεια. Μπράβο. Φοβερή προσπάθεια. Πανέμορφο καλάθι, άλλαξε χέρι στον αέρα, άφησε πίσω τρεις Γερμανούς. Αριστερό. Και εδώ είναι επιθετικό. Είναι επιθετικό του Ζιμπ, ο οποίος μπρόχνει με τα αριστερό. Για να δούμε αν η τάπα αποτελέσει την αφετηρία της αντεπίθεσης. Ξεσηκώθηκε και το γήπεδο. Ματσάρα πάντως, έτσι, σήμερα. Αν μη τι άλλο, αλλά πρέπει να το γυρίσουμε. Κόνιαρης. Ο Κόνιαρης παίρνει πολλές πρωτοβουλίες τώρα. Ναι, είναι καλό λογικό. Χαραλαμπόπουλος, πάλι στον Κόνιαρη. Βάλτο. Τρίποντο. Ναι! Αντώνης Κόνιαρης. 54-48. Για να δούμε τώρα.
Ελλάς ξανά. Κόνιαρης, ο Χανιώτης, point guard του ΠΑΟΚ. Καλύτερος νέος παίκτης της ΑΚΕ φέτος. Καραλαμπόπουλος, θα μπει μέσα, φάουλ. Από τους 10 στους 5 κάτι κάναμε. Ναι, κάναμε ένα 6-0 για την ακρίβεια. Γιάλοβ κρατάει την μπάλα, baseline. Καλή άμυνα από το Λούτζι, δεν του έδωσε το σουτ. Kills Μπρόκνης στην απέναντι πλευρά, στην αδύνατη. Ναι. Φρέντεμπεργκ πάλι στο baseline. Ο Μουράτος πήγε πάνω του σουτ, αρεάστο, κοσίτικο πίεση. Κόνιαρης στο rebound και η εθνική ξεδιπλώνεται. Γρήγορο όμως παιχνίδι. Οι Γερμανοί γύρισαν πάλι γρήγορα. Πολύ γρήγορες επιστροφές από το transition παιχνίδι των Γερμανών. Έχουν κλείσει πολύ καλά πάνω στο Χαραλαμπόπουλο οι Γερμανοί. Ναι. Στάει ο Γκράτσερ μέσα, η μπάλα στο Φράουντεμπεργκ. Τρίποντο, nice. Στεφάνι πάλι χαμένο επιθετικό rebound. Γκράτσερ με όλη την άμυνα, βήματα. Nice. Θα δίνει. Καλά. Θα δίνει. Ναι. Πάλι καλά. Καραλαμπόπουλος, 5, σηκώνει την μπάλα για τον Γκράτσερ. Βοήθεια καλή εκεί, άμυνα, αλλά με όλους τα βάζει. Νέο μπράβο, rebound, φάουλ. Φάουλ. Με 4 δέκατα που σημαίνει ότι δεν υπάρχει περίπτωση για τέτοιο, αλλά είναι βολές. Και στο 3 ο Λούτζης εναλλάσσονται τέλος πάντων αυτοί οι δύο. Κόνιαρης, Ελλάς ξανά. Κόνιαρη στο τρίποντο. Ναι! 55-52. Είναι η μέρα του. 55-53 διορθώνω στο καλάθι διαφορά μας. 100% σε όλες τις προσπάθειες του Κόνιαρης. Ο πλεονέκτημα στο ύψος ουσιαστικά με τον Μπέισλακ. Ίσως και να γύρισε για τη λάθος με μεριά θα έλεγα εγώ. Επιθετικό. Yeah. Από τον Κιλ πάνω στον Λούτζι, ψυχωμένος ο Λούτζις. Για διαθλητικό. Για διαθλητικό. Οπότε δύο βολές έτσι. Την μπάλα δικιά μας. Τον βλέπουμε εδώ. Στο πλάνο. Ο οποίος πραγματικά το ζει, τον σηκώνεται, κάθεται, αλλάζει θέσεις. Φαντάζομαι ένας άνθρωπος που έχει δει εκατομμύρια μάτς, σε εισαγωγικά. Μιχάλης Λούτζης, έτοιμος για τη δεύτερη βολή. Εύστοχος. 57-55. Αντώνης Κόνιαρης. Έξω τη γραμμή των 6-75. Πάει να βρει το σουτ. Σταυρωτές τρίπλες, θέλει να περάσει μέσα. Φάουλ. Σωστό. Καλή προσπάθεια από τον Αντώνη Κόνιαρη. Παίρνει το φάουλ. Καραλαμπόπουλος θέλει να του δώσει το χώρο. Γκράτσερ εκεί αποτελεί, Γκράτσερ αποτελεί φόβητρο. Καραλαμπόπουλος θέλει να γυρίσει. Ωραία προσποίηση. Καλάθι. 59-57. Ανάσταση. Με τον Βασίλη Καραλαμπόπουλο. Και κάποιες σημαίες σιγά σιγά στη δική μας μεριά. Μπέισλακ. Τρεις καλές άμυνες θέλει τώρα. Ναι. Να σου το πω και έτσι. Με Καραλαμπόπουλο. Α, εδώ είναι για την δική μας. Να η πρώτη καλή. Αλλά να μπει κιόλας. Η πρώτη που είπε ζήτησε από τις 3-32. Και πόσο δε μάλλον όταν μιλάμε για τον Κράμερ, τον πρώτο σκόρερ των Γερμανών, 16 πόντους. Ωραία προσπάθεια, μπαίνει όρθιος εδώ, δεν δίνει τίποτα. Όχι, ο Λούτζης ο οποίος ζητάει φάουλ. Κράμερ κατεβάζει και την μπάλα. Την μπάλα για τον Σνάιντερ, πόδια του Χαραλαμπόπουλου. Και ξανά στο 5-5. Μουράτος έξω, Λούτζης. Μιλεντίγεβιτς στο τρίποντο, μέσα! 62-60. Επιτέλους. Απαντάει ο Μιλεντίγεβιτς στο τρίποντο του Βαγκ νωρίτερα. 7 στα 18 εμείς, 8 στα 17 Γερμανοί, στα τρίποντα. Κράμερ αλλάζει με τον Μπέισλακ, Κόνιαρης κοντά του, προσεκτικά πάντα, σηκώνει την μπάλα, δεν την είδε ο Κράμερ για την εθνική μας. Εδώ ήταν εκπληκτική άσης του Μπέισλακ, ο Κράμερ είχε το κεφάλι κάτω όμως και πήγαινε. Δεν τον είδε. Όχι, όχι, ήταν πολύ καλή η πάσα, το Κράμερ ήταν μόνος του. Και ευκαιρία για μία ακόμη φορά στην εθνική μας. Μιλεντίγεβιτς, Κόνιαρης. Ο κόσμος ξεσηκώνεται. Κόνιαρης με τον Γκράτσερ. Λούτζης, Χαραλαμπόπουλος εναντίον Κράμερ. Τον πάρει μέσα. Πάκι για βοήθεια, έξω η μπάλα. Λούτζης, σουτάρι. Σίδερο, Χαραλαμπόπουλος, επιθετικό rebound. Ναι, καλάθι και φάουλ. 62-62. Αυτό χρειαζόμαστε. Να ο Βασίλης Χαραλαμπόπουλος. Και οι Γερμανοί, οποίοι φτάνουν τα 4 φάουλ, έτσι. Σημαντικό και αυτό, μπροστά η Ελλάδα. Με τον Βασίλη Χαραλαμπόπουλο. Στο κόκκινο η αγωνία στο κλειστό του Κλειαδισσού. Βέβαια. Στα μισά της τέταρτης περιόδου, Κράμερ από πολύ μακριά έχει πατήσει έξω. Εντάξει, ούτως αστόχας κιόλας. Ναι. Πρέπει να έχει πατήσει έξω ο Κράμερ. Στην περιοχή. Α, επιθετικό φάουλ. Ναι. Στο screen. Μέσα, μπράβο. Στο screen, στο screen. Αλλά πρέπει να πατούσε έξω ούτως ή άλλως και φάουλ, αλλά το οποίο χρεώθηκε ο Σνάιντερ, να πούμε στον κόσμο. Χαραλαμπόπουλος. Περιμένει τον Κόνιαρη τώρα. Να πάρει την μπάλα. Κόνιαρης. Πάει για πίκεν ρόλ. Κράτσερ τρίποντα από τον Κόνιαρη. Μέσα γι' αυτό. 66-65. Εκπληκτικός Κόνιαρης. Μαγικός Κόνιαρης. Πίστευτος Αντώνης Κόνιαρης σήμερα. Κοντό το σουτ. Μπέισλακ πετάει την μπάλα. Εντάξει, θα χαθεί. Χαραλαμπόπουλος.
Και τώρα ο Μουράτος ηρεμεί το παιχνίδι. Ο Παπαθεοδόρου του είπε να ηρεμήσει. Ναι. Του είπε μάλλον να ηρεμήσει. Με τον έχουμε και πολλές τώρα. Ναι. Να ο Μουράτος βρίσκει το διάδρομο, καλάθι. 68-65 στο συν 3, 3 και 33. Yeah. Έχει κατοχή, Κόνιαρης. Πάλι, όχι. Καραλαμπόπουλος με τον Γιάλο. Θα παίξει με πλάτη. Του δίνει βοήθεια Κόνιαρης. Ξανά Καραλαμπόπουλος, μέσα γυρίζει. Step back, σούπα. Ναι! Φοβερή κίνηση. Βασίλης Καραλαμπόπουλος μας καταφέρνει και προηγείται 5 πόντους απέναντι στους Γερμανούς. Έχοντας ένα επιμέρους 20-10 στην τέταρτη περίοδο. Έχοντας φίξει την άμυνά της, πηγαίνοντας σε σωστές επιλογές στην επίθεση. 100% παντού. Με 16 πόντους. Απλά σήμερα δεν δίνει τις assist που έδινε στο προηγούμενο. Γιατί δεν τελειώνει τις φάσεις. Ναι. Επιθετικό, έβαλε πλάτη, αλλά έκανε την κίνηση με το χέρι του από πίσω. Αγκάλιασμα ανάποδα. Αγκάλιασμα. Ο Γιάλοβ. Ωραία αυτό το φάουλ. Σαν να βάλαμε καλά, θα πανηγυρίσει ο Πάγκος. Λογικό, Χρυσά. Λογικό. Φέισλακ, θέλει να κυκλοφορήσουν οι Γερμανοί. Καλή άμυνα από την δική μέχρι τώρα. Ψηλά η μπάλα γιατί υπάρχει μισμάτς. Μπάγκ μες στη ρακέτα. Βήματα, βήματα. Σωστό. Χοροπήγης ολόκληρος δηλαδή. Και μάλιστα σημαντικό γιατί ο Κόνιαρης εκεί πέρα ήταν επικίνδυνο να κάνει και φάουλ. Τρίτη μας νίκη. Να μείνουμε στην πρώτη θέση και να αντιμετωπίσουμε στην επόμενη φάση το Μαυροβούνιο. Οι Γερμανοί πρέπει να κάνουν και φάουλ τώρα για να σταματήσουν τον χρόνο. Δεν ξέρω. Καραλαμπόπουλος με τον Μπέισλακ. Υπάρχει διαφορά ύψους. Θα μπει στη ρακέτα, βγάζει έξω. Δίπλαρο, τρίποντο. Μέσα! 65-74. Γιατί έτοιμο να μπει μέσα. Κράμερ. Μια ακόμη καλή άμυνα για την Ελλάδα. Τρομερή άμυνα. Τρομερή άμυνα. Από τον Μουράτο αρχικά. Φάουλ εκεί. Ο οποίο. Πόσα φάουλ θα του κάνουνε! Το τρίτο σφίριξε. Μπορεί και το τέταρτο. Μη σου πω. Εδώ έχει χτυπήσει εδώ στο γόνατο. Διαμαρτυρία από τον πάγκο των Γερμανών. Ας ελπίσω δεν έχει κάτι ενισχυτικό. Δίπλαρος, ο οποίο τα τώρα λέει και με τον Μουράτο. Με τον Μουράτο λέει, ναι. Σύσκεψη γιατί ο Δίπλαρος, κλασικά. ο Δίπλαρος, ο οποίος πήρε ένα παλικαρίζιο φάουλ. Έτσι δεν σφίριξαν το πρώτο, δεν σφίριξαν το δεύτερο. Στο τρίτο ή στο τέταρτο τελικά αποφάσισαν να σφίριξουν φάουλ. 1 και 18 ήταν και το τέταρτο φάουλ το συγκεκριμένο για τον Γερμανό, τον Βανκ, όπως είναι λογικό. Έβλεπε. Όρθιοι παίκτες εθνικής μας στον πάγκο. Αντιαθλητικό. Όλοι. Στην τέταρτη περίοδο. Εκπληκτικό. Και αυξάνεται στο 26-10. Πρέπει να έχει δοθεί τεχνική ποινή. Τεχνική ποινή, γιατί κάνει πολλές τώρα, κάνουν οι Γερμανοί τώρα πολλές. Πάλι πίεση σε όλο το γήπεδο από τους Γερμανούς. Δίπλαρος θέλει να περάσει και θα τα καταφέρει. Φλιώνης Χαραλαμπόπουλος μόνος του. Ωραία, δεν πέρασε η πάσα. Πέρασε ο χρόνος. Τώρα πάνε σε άμυνα οι Γερμανοί. Και εμείς θα δοκανήσουμε τον χρόνο. Φάουλ. Και φάουλ, εντάξει. Βολές. Από τον Βάγνερ, ο οποίος εξακολουθεί να μουρμουρίζει. Πάντως λάθος την άμυνα εκεί με το τρίποντο που φάγαμε. Δεν έπεσε κανείς πάνω στο κοντό της Γερμανίας. Που είναι βέβαια εξαιρετικός παίκτης. Ναι, ναι. Βασίλης Χαραλαμπόπουλος, ο οποίος φτάνει. Και αυτός έτσι τον Κόνιας 17 και προσπερνάει τα 18. Προσοχή τώρα. Μην φάμε τρίποντο πάλι. Προσοχή μεγάλη. Μπέισλακ ψάχνει χώρο. Δεν το βρήκε. Βλέπει ο Δίπλαρος και ευκαιρία για ένα εύκολο τελείωμα. Θα τα καταφέρει. 72-81. Νομίζω κλειδώνει την νίκη τώρα πλέον. 38 στην δεύτερη. Θα κάνω κατευθείαν τώρα, ναι, σίγουρα. Δίπλαρος, ωραία, θα αποφύγει. Φλιώνης. Από την απέναντι πλευρά ζητάει ο Μουράτος Χαραλαμπόπουλος. Περνάει ο χρόνος. Καλό για την εθνική μας τώρα, ίσως για την εθνική. Όχι, ίσως είναι το εθνικό. Και τα βάζει ο Μπέισλακ με τον Γιάλοβ. Αν βλέπουμε εδώ τους Γερμανούς. Μωράκι, οι οποίοι τα λένε. Απ' την άλλη, Λούτσις, ο οποίος αγκαλιάζει τον Δίπλαρο. Μυαλωμένο παιχνίδι από τον Δίπλαρο. Βοήθησε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και ουσιαστικά η εθνική μας, η οποία έχει βρει 81 πόντους, έχει πετύχει 31 στην τέταρτη περίοδο. Αγραβάνει στη θέση του Χαραλαμπόπουλου, ο οποίος καταχειροκροτείται από το κοινό των Χανίων. Ας βάλει και τις δύο όμως. Και φαντάζομαι και από όλο το υπόλοιπο. Δίπλαρος εύστοχος και στη δεύτερη. Και κατοχή για μας. Όχι, φάουλ. Φάουλ. Δεν τα αφήνουν. Δεν τα παρατάνε οι Γερμανοί με τίποτα. Απλά η διαφορά είναι ότι στο ποδόσφαιρο μπορεί να παίζουν 11 εναντίον 11 και οι Γερμανοί. Στο μπάσκετ είναι 5 εναντίον 5 και κερδίζουν οι Έλληνες. Έτοιμος για δεύτερη βολή. Εύστοχος και σε αυτή 75-85. Μια εκπληκτική τέταρτη περίοδο για την εθνική μας. 77-85, 7 δευτερόλεπτα. Φλιώνης φάουλ. Όχι, περνάει ο χρόνος. 4. Λούτζης. Θα σηκώσει την μπάλα για το αντιαθλητικό είναι πάλι. Και εδώ αντιαθλητικό είναι, παιδιά. Εννοείται.
αυτό. Ο Γερμανός προπονητής διαμαρτύρεται στη Ρότλια. Ορίονται γενικά. Παπαθεδόρο, πώς βλέπω πιο ήρεμο μπροστά σου. Ναι, ναι, το βλέπεις. Σε καλύπτει κιόλας. Και με την κερκίδα που ανοίξει διάλογο βλέπω. Ναι, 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 όλοι. Εντάξει, είπαμε τρομερό μάτς, Βασίλη. Για τη δεύτερη βολή είναι άστοχος. Επίτηδες τώρα, σε γεννάς. Ναι, να περάσει ο χρόνος και τέλος παιχνιδιού. Μεγάλη νίκη για την εθνική μας απέναντι στην Γερμανία. Κατακτάμε την πρώτη θέση του ομίλου με ένα 36-22 στην τέταρτη περίοδο. Οι παίκτες τώρα όπως πρέπει, Βασίλη, αλληλοσυγχαίρονται. Και πολύ ψηλό σκορ γενικά. Ναι, ναι. Υπό τους ήχους βέβαια πάλι κλασική ελληνική μουσική. Χειροκροτήματα στον κλειστό του Κλαδισσού 77-86. Μία απίστευτη την ομάδα. Βλέπουμε τον κόσμο ο οποίος χειροκροτήματα.